Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον Περσέα. Ο Περσέας, ο τελευταίος των Μακεδών, η μοίρα, έλαχε στον Περσέα, τον γιο του Φιλίππου του Έψιλον, να είναι ο τελευταίος βασιλιάς της αρχαίας Μακεδονίας, σφραγίζοντας μια εποχή που τοποθετήθηκε ευλαβικά στο χρονοτούλαμπο της ιστορίας. Ίσως να μην είχε την ευφυΐα και την πολιτική οξυδέρκεια του Φιλίππου του Β. Μπορεί να του έλειπε η στρατηγική δυνότητα του Αλεξάνδρου. Ακόμη και η διπλωματική ικανότητα του πατέρα του. Ωστόσο, κανείς δεν θα μπορούσε να του προσάψει έλλειψης αποφασιστικότητας και γενναιότητας, ώστε να προκαλεί ακόμα και σήμερα συγκίνηση η απέλπιδα προσπάθεια που κατέβαλε για να αναχαιτήσει το ρωμαϊκό θηρίο. Ο Φίλιππος της Μακεδονίας ή Φίλιππος ο Β' ο Μακεδόν ήταν ο βασιλιάς που έκανε τη Μακεδονία ισχυρά κράτος. Ένωσε υπό την ηγεμονία του τα υπόλοιπα ελληνικά κράτη και προετοίμασε στην ουσία την κατάκτηση της Περσίας και του μεγαλύτερου μέρους του τότε γνωστού κόσμου από το γιο του Μέγα Αλέξανδρο. Να ξεκαθαρίσουμε πως οι βασικότερες πηγές για τη βασιλεία του προέρχονται από τους Ρωμαίους, Τίτο Λίβιο, Ιουστίνο, Απιανό και τον φιλορωμαίο μεγαλοπολίτη Πολύβιο. Όπως καταλαβαίνετε, το πρόσωπο του Περσέα σπηλώνεται από υπερβολικά άδικες κατηγορίες και ειρωνίες. Ειδικά ο Πολύβιος, ο οποίος μας άφησε και εκείνο το περίφημο προήμιο στην ιστορία του σχετικά με το χρέος του ιστορικού απέναντι στην αλήθεια. Αποδεικνύεται κακόβουλος, κακεντρεχής με έντονα παθογενείς εξάρξεις. Ως εκ τούτου καθίστανται αμφίβολης αξιοπιστίας οι αναφορές του. Δυστυχώς είναι η κυριότερη πηγή και αναγκαστικά απαραίτητη. Σε αντίθεση, ο Πλούταρχος που άντλησε πληροφορίες και από το χαμένο τυχαία έργο του ιστορικού Ποσειδόνιου φαίνεται πιο αντικειμενικός. Ο Περσέας ήρθε στον κόσμο περίπου το 210 π.Χ. και οι λασπολογίες του Λιβίου και του Πολυβίου ξεκινάνε από τη γέννησή του, που τον παρουσιάζουν ενώθο γιο του Φιλίππου του Έψιλον, από μια παλακίδα, μισητό από τον πατέρα του, που αρπάζει τον θρόνο, δολοφονώντας τον ετεροθαλή και νόμιμο διάδοχο αδελφό του, Δημήτριο. Τα στοιχεία διαψεύουν τους υμνητές ιστορικούς της Ρώμης. Η μητέρα του, Πολυκράτεια, ήταν από τις νόμιμες συζύγου του Φιλίππου του Έψιλον με καταγωγή από το Πελοποννησιακό Άργος. Επιπλέον, ο Περσέας είχε καθοριστεί διάδοχος λαμβάνοντας ανώτατες θέσεις όπως αρχηγός σε εκστρατείες. Αν ήταν μισητός από τον πατέρα του, τότε πώς οριζόταν αρχηγός του στρατού? Μάλιστα, ο Φίλιππος ο Έψιλον ονόμασε μια καινούρια πόλη που έκτισε Περσιίδα. Έτσι καταρρίπτονται οι ανυπόστατες κατηγορίες των Λιβίου και Πολυβίου. Πάντως, λόγω της τεταμένης έντασης με τη Ρώμη και την ανάμνηση της βαριάς ήττας της κοινώς κεφαλές το 197 π.Χ. είχε δημιουργηθεί μια μικρή αντίπαλη παράταξη στη Μακεδονική Αυγή. Έτσι, ένας ανιψιός του Φιλίππου του Έψιλον, ο Αντίγονος, έθεσε τον εαυτό του υποψήφιο βασιλιά κατά τη διάρκεια της ασθενείας του Φιλίππου του Έψιλου. Μόλις πέθανε ο Φίλιππος ο Έψιλον, ο γιατρός του κράτησε μυστικό το θάνατό του και έστειλε μήνυμα στο Περσέα να επιστρέψει τάχιστα από την εκστρατεία στην Θράκη εναντίον των Δαρδάνων. Αυτός επέστρεψε γρήγορα στην Πέλα
και διέταξε την εκτέλεση του Αντιγόνου με την κατηγορία της εσχάτης προδοσίας, κάτι που επικυρώθηκε από το μακεδονικό κοινό, δηλαδή τη συνέλευση του στρατού που τον εξέλεξε βασιλιά. Είναι γνωστό βεβαίως πόσο πιστό ήταν το μακεδονικό κοινό στην νόμιμη κληρονομική βασιλεία και αποδεικνύεται η νομιμότητα της εκλογής του Περσέα. Οι πρώτες του ενέργειες ως βασιλιάς φανερώνουν ταχύτητα, σύνεση και πολιτική μεστότητα. Ανανέωσε την εύθραστη συνθήκη φιλίας με τη Ρώμη και παντρεύτηκε τη Λαοδίκη, κόρη του Σελεύκου του Δέλτα, αποκτώντας έναν ισχυρό σύμμαχο, αν και δεν ωφελήθηκε τελικά από αυτό. Καλλιέργησε καλές σχέσεις με όλα σχεδόν τα ελληνικά κράτη και απελευθέρωσε όλους τους φυλακισμένους για προσβολές του στέμματος. Επιπρόσθετα, κάλεσε πίσω όλους τους εξόριστους, εγγυόμενος για την ασφαλειά τους και την επιστροφή της περιουσίας τους. Τα περισσότερα κράτη βορείως της Αττικής μεταστράφηκαν, εκδηλώνοντας συμπάθεια προς τη Μακεδονία, αλλάζοντας το κλίμα της εποχής του Φιλίππου του Έψιλον. Η φήμη του απλώθηκε και στη Μικρά Ασία, κερδίζοντας την εύνοια των εκεί ελληνικών κρατών. Μόνο η Αχαϊκή Συμπολιτεία και η Αθήνα αντιστέκονταν σε αυτή τη διπλωματική επίθεση φιλίας του Περσέα. Με αυτόν τον τρόπο κατάφερε να ανυψώσει τη μακεδονική επιρροή στον ελληνικό κόσμο, αλλά αυτό προξένηξε την έκτρα της Ρώμης. Οι Ρωμαίοι ασφαλώς δεν είχαν να διατυπώσουν κάποια κατηγορία εναντίον του και παρακολουθούσαν στενά την δραστηριότητα του Περσέα, ο οποίος μάζευε τα κομμάτια του για την εκ νέου ισχυροποίηση της Μακεδονίας. Η προπαγάνδα που έστησαν οι Ρωμαίοι για να ξεκινήσουν νέο πόλεμο δεν είχε όρια. Επικαλέστηκαν απίστευτες προφάσεις για την υποτιθέμενη ύποπτη και μεμπτή συμπεριφορά του Περσέα. Το κατηγορητήριο της Συγκλήτου ήταν ενδεικτικό των προθέσεων των Ρωμαίων. Αρχικά τον κατηγόρησαν πως είχε σκοπό, με τη βοήθεια των Γαλατών, να σκλαβώσει τους Έλληνες και έπειτα να επιτεθεί στην Ιταλία. Επίσης κατηγορήθηκε ότι δήθεν προσπάθησε να δηλητηριάσει συγκλητικούς. Επιπλέον σχεδίαζε να επιτεθεί στην Αιτωλία, συμμάχου των Ρωμαίων. Και το πιο εξωφρενικό, πως έστησε νέδρα στους Δελφούς για να δολοφονήσει το φιλορωμαίο Ευμένη της Περγάμου. Τα σχέδια των Ρωμαίων ήταν ξεκάθαρα. Η Σύκλητος είχε αποφασίσει να αναγκάσει τον Περσέα να κάνει τέτοιες παραχωρήσεις σαν να ήταν υποτελής της Ρώμης και αν αρνιόταν να το καταστρέψει με πόλεμο. Προσπάθησε να γεμίσει με φόβο τους Ρωμαίους πολίτες για να ψηφίσουν υπέρ του πολέμου. Γρήγορα έστησε ένα δίκτυο από συμμαχίες και οι απεσταλμένοι της ξεχύθηκαν σε όλο το μεσογειακό χώρο, αμαυρώνοντας το όνομα του Περσέα. Οι Ρωμαίοι δεν δέχτηκαν καμία πρεσβεία του Περσέα που θα είχε τη δυνατότητα να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Ο πόλεμος είχε προαποφασιστεί. Ο Περσέας επιζητούσε ειρήνη, αλλά μία ειρήνη τιμητική και με ισχυρή Μακεδονία. Είχε σεβαστεί όλες τις υποχρεώσεις και τους όρους της συνθήκης της Ρώμης. Επιπλέον είχε αποκαταστήσει το γόητρος της χώρας του στο ελληνικό χώρο και είχε κερδίσει συμπάθειες, εκτοπίζοντας τη θέση της Ρώμης ως ελευθερότριας και κατά συνέπεια εξουσιάστριας των Ελλήνων. Τον Δεκέμβριο του 172 π.Χ. η Ρώμη κήρυξε ανεπίσημα τον πόλεμο στη Μακεδονία. Ένας διπλωματικός οργασμός έλαβε χώρα σε όλη τη Μεσόγειο.
Οι Ρωμαίοι ξεκίνησαν να στέλνουν προφύλακες, αρχικά στην Ιλαρία και έπειτα μέσα στον ελληνικό χώρο. Ένας απεσταλμένος της Ρώμης, ο Μάρκιος Φίλιππος, βρέθηκε στη Λάρισα και ο Περσέας, μόλις το πληροφορήθηκε, ζήτησε συνάντηση μαζί του. Ο πατέρας του Μάρκιου υπήρξε φιλοξενούμενος κάποτε του πατέρα του Περσέα και υπήρχε οικειότητα μεταξύ τους. Κατά τη συνάντηση, ο Μάρκιος πρότεινε φιλικά, όπως πίστευε ο Περσέας, να στείλει απεσταλμένους στη Ρώμη για ένα διακανονισμό με θεμιτούς όρους. Ο Περσέας συμφώνησε, αλλά οι πρέσβεις θα έκαναν 1 μήνα μέσα στο χειμώνα για να φτάσουν. Ο Περσέας είχε εξαπατηθεί. Η Σύκλητος ήταν αποφασισμένη για πόλεμο και προσπαθούσε να κερδίσει χρόνο για να μαζέψει μεγαλύτερες δυνάμεις. Το Μάρτιο του 171 π.Χ. οι απεσταλμένοι του Περσέα απευθύνθηκαν σε ότα μη ακουόντων. Η Σύκλητος διέταξε όλους τους Μακεδόνες που βρίσκονται στην Ιταλία να την εγκαταλείψουν μέσα σε 30 ημέρες. Στο μεταξύ, ο κύριος όγκος του Ρωμαϊκού στρατού πέρασε στην Ηλυρία. Τα ρωμαϊκά πιόνια ήταν όλα στη θέση τους για το άνοιγμα της Κακέρας. Τα ελληνικά κράτη, που στην πλειοψηφία τους συμπαθούσαν του Περσέα, αλλά φοβούνταν τη Ρώμη, προσπάθησαν να ουδετεροποιηθούν. Ο Περσέας τότε βεβαιώθηκε πως είχε εξαπατηθεί από τη Ρώμη. Κέρδιζε στο διπλωματικό παιχνίδι. Το δίκαιο ήταν με το μέρος του. Οι Ρωμαίοι είχαν καταπατήσει την ειρήνη. Στο Συμβούλιο, στα ανάκτορα στην Πέλα, οι εταίροι θεώρησαν πως οι παραχωρήσεις ήταν ανώφελος και ότι ο σκοπός της Ρώμης ήταν να εκτοπίσει τη Μακεδονία. Στο όνομα της τιμής και της δικαιοσύνης, ο Περσέας αποφάσισε πόλεμο. Στην ομιλία του υπογράμμισε τις αδικίες της Ρώμης, την διπροσωπεία του Μάρκιου Φιλίππου και την προδοτική κίνηση των ρωμαϊκών στρατευμάτων κατά την διάρκεια των διαπραγματεύσεων. Όταν είπε πως η επιλογή ήταν ανάμεσα στην ελευθερία ή τη σκλαβιά, ο στρατός κράβγαζε ζητώντας δράση. Ο κύβος είχε ρυφθεί. Ο ρωμαϊκός στρατός αποτελούταν από 2.000 υπείς και 35.000 πεζούς συν τις επικουρίες του Ευμένη, που του παράσχε 1.000 υπείς και 6.000 πεζούς. Η ρωμαϊκή γραμμή ανεφοδιασμού ξεκινούσε ανατολικά από τη Χαλκίδα και τη Βιωτία και δυτικά από την Αμβρακία και κατέληγε στους γόμφους της Θεσσαλίας. Ο Περσέας, που δεν πρόλαβε να προωθηθεί έξω από τη Μακεδονική επικράτεια, επειδή έχασε χρόνο περιμένοντας τα αποτελέσματα της πρεσβείας, είχε και αυτός αρκετές δυνάμεις που στο σύνολό τους έφταναν τις 43.000. Πιο αναλυτικά, από τα στοιχεία που έχουμε, 21.000 Μακεδόνες αποτελούσαν την περίφημη Μακεδονική φάλαγα μαζί με 5.000 περίπου επιφανείς πεζούς. Οι υπείς του άγγιζαν τους 3.000. Επιπλέον πήρε από τους συμμάχους του 1.000 υπείς, οδρίσες, θράκες και άλλους 13.000 πεζούς που κατανέμονται ως εξής: 7.000 οδρίσες, θράκες και 3.000 Κρήτες, 2.000 Γαλάτες, 500 Αιτωλούς και Βιωτούς και άλλους 500 από διάφορα ελληνικά κράτη. Ο 40χρονος περίπου Περσέας είχε τη διοίκηση. Οι απώλειες από την Πανολυθρία στις Κοινώς Κεφαλές 26 έτη πριν είχαν αναπληρωθεί από μία νέα γενιά στρατιωτών που είχε αποκτήσει εμπειρία από τους πολέμους στην Θράκη. Διέθετε πολλά αποθέματα σε τρόφιμα και οπλικά συστήματα και στόχος του ήταν μία μάχη εκ παρατάξεως.
όπου η φάλαγγα θα είχε το πλεονέκτημα. Γι' αυτό φρόντισε να αποκλείσει τα στενά περάσματα που οδηγούσαν από τη Θεσσαλία στη Μακεδονία, τα Τέμπη και τη Βουλουστάνα, από τα σημερινά Σέρβια Κοζάνης προς Σαραντάπορο. Σε μία πρώτη μικρή μάχη κοντά στο Παγασιτικό κόλπο, οι Μακεδόνες διέλυσαν το ρωμαϊκό στράτευμα που βρισκόταν εκεί, προξενώντας απώλειες περίπου 2.500 στρατιωτών. Ο Περσέας αμέσως ζήτησε και πάλι ειρήνη. Προθυμοποιήθηκε να αποζημιώσει τους Ρωμαίους και να επιστρέψουν στο παλιό status quo. Οι Ρωμαίοι, αν και λαβωμένοι, απέρριψαν τις προτάσεις. Στο μεταξύ, όλο και περισσότεροι Έλληνες έδειχναν συμπάθεια προς τον Περσέα, διότι οι Ρωμαίοι ευνοούσαν συνεχώς τους ολιγαρχικούς και κατέσβαζαν τους διαφωνούντες. Τους επόμενους μήνες, μονάδες του Μακεδονικού στρατού έκαναν επίδειξη ισχύος, καταλαμβάνοντας πόλεις και ρωμαϊκά οχυρά στην Ηλυρία, κάτι που φόβησε τους Ρωμαίους, επειδή φοβήθηκαν πως θα κοβόταν η γραμμή ανεφοδιασμού τους. Κάπου εδώ, το καλοκαίρι του 169 π.Χ., σύμφωνα με το Πολύβιο και το Λίβιο, συμβαίνει κάτι το μεταφυσικό. Ο Περσέας από ικανός ηγέτης μεταβάλλεται απλώς σε ένα ηλίθιο, μια άλλη προσωπικότητα σε βαθμό παθολογικό. Εξυμνούνται όλοι οι Ρωμαίοι διοικητές, ενώ ο Περσέας είναι ένας ανόητος που αντιστέκεται και δεν έχει καταλάβει πως ο φρίαβος της Ρώμης είναι προκαθαρισμένος από το πεπρωμένο. Οι Ρωμαίοι συνέχιζαν να στέλνουν ενισχύσεις και ο Περσέας φράγισε το πέρασμα της Πέτρας που οδηγούσε από τον κάτω Όλυμπο στην Πιερία και έκανε βάση του το Ροδίον. Ο Μάρκος Φίλιππος προσπάθησε να διαβεί τα στενά της Πέτρας, αλλά μέτρησε απώλειες και αποσύρθη. Όλο το έτος του 169 π.Χ. άνοικε στον Περσέα. Είχε νικήσει σε όλες τις αψιμαχίες και είχε προκαλέσει μεγάλες απώλειες στους αντιπάλους του. Κατάφερε και έδιωξε από τις ακτές της Μακεδονίας τα αρμαϊκά πλοία και το ηθικό του στρατού του ήταν πολύ υψηλό. Ο Ηλυρίος Γενένθιος συμμάχισε μαζί του και έγινε πρόταση στην αφινταλευόμενη ισχύ της Ρόδου να συμμαχίσει και αυτή. Αντιθέτως, ο Αντίοχος και ο Ευμένης απέρριψαν τις προτάσεις του. Πρόσθεσε όμως στο άρμα του την Υπηρωτική Συμπολιτεία, κάτι που θα πλήρωναν αργότερα οι Υπηρώτες, όταν 70.000 από αυτούς θα σφάζονταν από τους Ρωμαίους. Η Λεγιώνα Λατινική ήταν στρατιωτική μονάδα στην αρχαία Ρώμη που αποτελούταν από 4 έως 10.000 άνδρες συνήθως. Συγκροτούταν από 30 τάγματα και κάθε τάγμα είχε 2 εκατονταρχίες. Συνολικά η Λεγιώνα είχε 60 εκατονταρχίες. Το 168 π.Χ. αναλαμβάνει νέος ύπατος της Ρώμης ο Εμίλιος Παύλος και καταφέρνει να εξοικονομήσει από τη Σύγκλιτο νέες στρατιωτικές δυνάμεις. Με τις δυνάμεις αυτές υποτάζει τον Γένθιο και αποκτούν και πάλι τον έλεγχο της Ηλυρίας. Οι Ρωμαίοι σταδιακά συγκεντρώνονται στη Θεσσαλία με 4.000 υπείς και 40.000 πεζούς. Ο Εμίλιος Παύλος επιβάλλει πειθαρχία και ανύψωση του ηθικού του στρατού, το οποίο είχε κλειδονιστεί από τις μέχρι τότε ήττες του. Ο Περσέας εξακολουθούσε να έχει τους 43.000 στρατιώτες και άλλους 10.000 σε επιλεγμένα σημεία της Μακεδονίας για τον έλεγχο των ακτών της. Εκπαίδευε συνεχώς και με αμείοντους ρυθμούς τους άντρες του μέχρι και τα άλογα για να αντιμετωπίσει τους ελέφαντες των Ρωμαίων. Έτσι έφτιαξε ομοιώματα ελεφάντων, μια που ο ίδιος δεν διέθετε.
κάτω από τον επιβλητικό όγκο του Ολύμπου, η ανθρωπότητα θα ζούσε μία από τις πιο καθοριστικές μάχες της ιστορίας της. Ο Περσέας είχε οχυρώσει όλη την νότια Πιερία και είχε πολύ κοντά τις γραμμές του ανεφοδιασμού του. Φοβούμενος όμως μήπως δεχτεί επίθεση από πίσω λόγω της απόβασης του εχθρικού στόλου, μετέφερε το στρατοπεδό του 24 χιλιόμετρα πίσω, μπροστά από την Πίνδα, 2 χιλιόμετρα νότια του Μακρυγιάλου. Ήταν και αυτή μία σοφή επιλογή για τον ηλίθιο, σύμφωνα με το Πολύβιο Περσέα, αφού η περιοχή είχε αρκετούς χήμαρους που παραείχαν νερό και η πόλη ισχυρά τείχη. Στις 16 Ιουνίου του 168 π.Χ. ο Εμίλιος Παύλος ενώνεται με τις δυνάμεις του άλλου διοικητή Σκυπιώνα Νασίκα στα δυτικά της σημερινής Κατερίνης και βαδίζουν πάνω από τους λόφους και όχι από την Πεδιάδα, ώσπου βρέθηκαν απρόσμενα μπροστά στη Πίνδα και τον παρατεταγμένο μακεδονικό στρατό. Ο Εμίλιος Παύλος γρήγορα διόρθωσε το σφάλμα του και με ελιγμούς αποτράβηξε το στράτευμά του. Οι Μακεδόνες δεν πρόλαβαν να καλύψουν το 1 χιλιόμετρο που τους χώριζε από τους Ρωμαίους, λόγω του βαρύ οπλισμού τους και της παράταξής τους, αφού ανέμεναν σε στάση άμυνας και όχι επίθεσης. Ο Εμίλιος Παύλος έστησε βιαστικά το στρατοπεδό του στην πλαγιά ενός λόφου, όπου η φάλαγα των Μακεδόνων είχε πλεονέκτημα και επιπλέον είχε θέα στην Πεδιάδα, αλλά δεν είχε ανεφοδιασμό. Ο Περσέας ευφυώς τοποθέτησε το στράτευμα ανάμεσα στην ακτή και στο λόφο για να κόψει τον ανεφοδιασμό. Στις 21 Ιουνίου έγινε έκλειψη σελήνης και θεωρήθηκε θεϊκό σημάδι. Πώς δηλαδή θα γίνει και έκλειψη ενός βασιλιά? Ο Εμίλιος Παύλος γνώριζε βέβαια πριν από αυτό το φυσικό φαινόμενο, αλλά δεν μίλησε αφού είδε ότι αναπτερώνεται το ηθικό του στρατιού του. Τελικώς, στις 22 Ιουνίου το απόγευμα, μία αψημαχία οδήγησε στη μεγάλη μάχη. Η γραμμή των Μακεδόνων είχε πλάτος 3,5 χιλιόμετρα, με τη φάλαγγα να καταλαμβάνει 1,5 χιλιόμετρο και να έχει βάθος 16 άντρες. Ο Περσέας τέθηκε επικεφαλής της δεξιάς πτέρυγας του Ιππικού. Οι Μακεδόνες αναπτύχθηκαν γρήγορα, με την τρομερή φάλαγγα να επιτίθεται στη κακοσυντεταγμένη ρωμαϊκή γραμμή. Η θεά της φάλαγγας με τις άρισσες όρθιες καθώς προχωρούσε γέμισε με τρόμο τον Εμίλιο Παύλος, που σύμφωνα με το Λίβιο θα τον θυμόταν για χρόνια. Μόλις έπεσαν οι σάρισσες και οθήθηκαν μπροστά, οι πρώτες σειρές των Ρωμαίων κατακρεουργήθηκαν, αλλά έτσι όπως υποχωρούσαν οι λεγεωνάριοι και έφτασαν στην πλαγιά, η φάλαγγα άρχισε να χάνει το σχηματισμό της. Ο έξυπνος Εμίλιος Παύλος το διαπίστωσε έγκαιρα και έδωσε διαταγή να δημιουργηθούν σπήρες 100 περίπου άντρες και να επιτίθονται στα κενά της φάλαγγας. Στη μάχη σώμα με σώμα ευνοούνταν το κοντά εγχειρίδιο των λεγεωνάριων, αφού η φάλαγγα ήταν τρομερή μόνο σε επίπεδο έδαφος και σε πυκνό σχηματισμό. Οι φαλαγγίτες δεν μπορούσαν να λιχθούν με την εξάμετρη και βαριά σάρισσα. Εκείνη τη στιγμή η σάρισσα ήταν απλός βάρος και άχρηστη για τέτοιου είδους μάχη. Ο Εμίλιος Παύλος τότε εξαπέλυσε τους ελέφαντες επάνω στο ιππικό των Μακεδόνων που είχε έρθει για να βοηθήσει τη φάλαγγα. Η εκπαίδευση των αλόγων για την αντιμετώπιση των ελεφάντων αποδείχθηκε άχρηστη, αφού πανικοβλήθηκαν από τη θέα και τη μυρωδιά των τεράστιων ζώων και σκόρπισαν το πανικό. Στο μεταξύ η φάλαγγα σφάζονταν ανελαίητα από όλες τις μεριές, ενώ όσοι πήγαιναν προς την ακτή τσαλαπαντούταν από τους ελέφαντες. Με την πτώση της νύχτας οι Μακεδόνες είχαν 25.000 νεκρούς.
Τις επόμενες μέρες 5.000 περιπλανόμενοι Μακεδόνες συνελήφθησαν και 6.000 εχμαλωτίστηκαν στη Πίνδα. Ο Μακεδονικός στρατός έπαψε να υπάρχει. Αν στις 16 Ιουνίου, όταν οι Ρωμαίοι βρέθηκαν κατά λάθος μπροστά στο Μακεδονικό στρατό, ο Περσέας επιτίθετο πιο γρήγορα θα είχε τσακίσει τους ασύντακτους Ρωμαίους. Την ημέρα της μάχης ο Περσέας πάντως ήταν πιο γρήγορος στις κινήσεις του, αλλά τον Εμίλιο Παύλο τον έσωσε το ανώμαλο έδαφος και η έγκαιρη παρατηρήσή του της διάσπασης της φάλαγγας. Η μάχη της Πίνδας ήταν η τελευταία αποφασιστική μάχη του Τρίτου Μακεδονικού Πολέμου 171-168 π.Χ. μεταξύ Ρωμαίων και Μακεδόνων και έγινε στις 22 Ιουνίου του 168 π.Χ. Η έκβαση της μάχης αυτή σήμαινε και την οριστική υποταγή της Ελλάδος στους Ρωμαίους. Οι πιο πολλές ιστορικές πηγές δεν αναγνωρίζουν την προσπάθεια του Περσέα και εξυμνούν τον Εμίλιο Παύλο. Ο Περσέας οχυρώθηκε θαυμάσια, αλλά δεν είχε τη τύχη του αντιπάλου του. Το λάθος του ήταν ο κακός υπολογισμός και ίσως η διστακτικότητά του. Μόνον ο ιστορικός Ποσειδόνιος υπεράσπισε τον Περσέα στις αναφορές των Φιλορωμαίων για δειλία. Ο Περσέας και ο λαός του πολέμησαν για την ελευθερία. Έφτασαν κοντά στη νίκη, αλλά η απαρχαιωμένη φάλαγγα δεν προσαρμόστηκε στη τακτική των λεγεώνων. Ο Εμίλιος Παύλος ζήτησε την ανεφόρον παράδοση και όλη την περιουσία της Μακεδονίας. Ο Περσέας αρνήθηκε και ζήτησε ειρήνη. Οι Ρωμαίοι απέρριψαν φυσικά την πρόταση και λαιλάτισαν την πιερία. Κατέσφαξαν όλους τους εχμαλώτους και όποιον άλλον βρήκαν. Το 167 π.Χ. τα λάφυρα, αγάλματα, ζωγραφιές, χρυσός, ασίμι, ορίχαλκος, ελεφαντόδοτο άφησαν όλους άφωνους στον φρίαβο που έγινε στη Ρώμη. Η Μακεδονία διασπάστηκε σε 4 επαρχίες με ξεχωριστές διοικήσεις για να μην έχει τη δυνατότητα να σηκώσει ξανά κεφάλι. Η κτηνοδία της Συγκλήτου και η αρπακτικότητα των ρωμαϊκών στρατευμάτων φανέρωσαν τους σκοπούς τους να συντρίψουν οποιαδήποτε δύναμη, να τιμωρήσουν τις εξεγέρσεις, ακόμα και την ουδετερότητα, και να ασκούν παντού το πλήρη έλεγχο. Ο Περσέας, φυγάς πλέον, προσπαθώντας να κατευθυνθεί προς τη Σαμοθράκη, κατέφυγε στην Αμφίπολη, όπου παραδόθηκε. Ο Εμίλιος Παύλος του συμπεριφέρθηκε ως βασιλιά και έπειτα ως προνομιούχο εχμάλωτο. Ο Περσέας κόσμησε τον φρίαβο του Ρωμαίου ύπατου στη Ρώμη, αισοδεμένος, και πέθανε εχμάλωτος λίγο αργότερα. Οι αναφορές του Πολύβιου για τον Περσέα ήταν διαποτισμένες με κακία και μεροληψία. Πέρα από τις κατηγορίες για αμορία και για άγνοια, τον χαρακτήρισε αναξιοπρεπή και άνθρωπο με δαιμονισμένη σκέψη, σταλμένη από τον ουρανό. Άρα παρανοϊκό και επιπόλαιο, όπως έγραψε. Και πάνω από όλα ηλίθιο, διότι αντιστάθηκε στη Ρώμη που ήταν το πεπρωμένο της να κατακτήσει τον κόσμο. Δεν δεχόμαστε τίποτα από αυτά, διότι οι πράξεις του Περσέα έδειξαν τα αντίθετα. Κατανοούμε βεβαίως την παθογένεια του Πολυβίου, αφού την ιστορία την έγραψε στη Ρώμη και για το ρωμαϊκό κοινό. Δυστυχώς πολλές φορές την ιστορία τη γράφουν οι νικητές. Ωστόσο πάντα υπάρχουν ρογμές από όπου μπορεί στην πραγματικότητα να ξεπηδήσει και να αντικρούσουμε αξιολογώντας επάνω σε πιο αντικειμενικές βάσεις. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή.